Εισαγωγή. Στην ψηφιακή εποχή είναι σημαντικό να δημιουργούμε καλοσχεδιασμένα έγγραφα. Στο βίντεο αυτό θα μάθουμε πώς ρυθμίζουμε τη σελίδα μας στο LibreOffice Writer, όπως περιθώρια, προσανατολισμό και κεφαλίδες. Θα μάθουμε πώς ρυθμίζουμε τη σελίδα μας στο LibreOffice Writer, όπως περιθώρια, προσανατολισμό και κεφαλίδες. Μέρος 1. Προσανατολισμός σελίδας. Μπορούμε να επιλέξουμε κατακόρυφο, πορτρέτο ή οριζόντιο, τοπίο, προσανατολισμό. Ο οριζόντιος είναι χρήσιμος όταν έχουμε πλάγιους πίνακες ή αφίσες. Μέρος 2. Περιθώρια. Τα περιθώρια είναι τα κενά γύρω από το κείμενο. Βοηθούν στην αναγνωσιμότητα και στη βιβλιοδεσία. Αν πρόκειται να τυπώσουμε το έγγραφο, αφήνουμε μεγαλύτερο αριστερό περιθώριο. Δείξε ρύθμιση περιθωρίων στο ίδιο παράθυρο, μέρος 3, κεφαλίδες και υποσέλιδα. Η κεφαλίδα και το υποσέλιδο περιέχουν στοιχεία που εμφανίζονται σε κάθε σελίδα, όπως αριθμούς σελίδας, ημερομηνία ή τίτλο. Τέλος. Με αυτές τις απλές ρυθμίσεις, το έγγραφό μας γίνεται πιο ευανάγνωστο και επαγγελματικό. Δοκίμασε να τις εφαρμόσεις